Τα κεράσια είναι η καρπή του δέντρου της κερασιάς, προύνους. Έχουν σχήμα σφαιρικό και ο φλοιός τους είναι λίος και γυαλιστερός. Υπάρχουν δύο τύποι κερασιών. Το γλυκό κεράσι με τη βοτανική ονομασία Prunus avium και το ξινό κεράσι με τη βοτανική ονομασία Prunus cerassus, καθώς και εκατοντάδες ποικιλίες. Έχει και λαϊκές ονομασίες, όπως κέρασος ή οξύχυμος, Prunus υπτινόφυλλος και βυσσινιά. Όποιος όμως γνωρίζει κάποια άλλη ονομασία, ας αφήσει σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Τα κεράσια είναι εγγενείς στην Ευρώπη και τη Δυτική Ασία. Λένε πως η πιθανότερη πατρίδα τους είναι η Κερασούντα και πως από την Κερασούντα πήραν και την ονομασία τους. Υπάρχει αναφορά και περιγραφή γύρω στο 300 π.Χ. από τον Θεόφραστο, που θεωρείται συχνά ως ο πατέρας της βοτανικής λόγω των έργων του σχετικά με τα φυτά. Γύρω στο 70 μετά Χριστόν, ο Πλίνιος αναφέρει ότι η κερασιά υπήρχε στη Ρώμη, τη Γερμανία, την Αγγλία και τη Γαλλία. Τα κεράσια ήταν ένα από τα πρώτα φρούτα που έφεραν οι πρώτοι άπικοι στην Αμερική το 1600. Αργότερα, οι Γάλλοι άπικοι από την Ορμανδία φύτεψαν λάκκους με κερασιές κατά μήκος του ποταμού Saint Lawrence και κάτω στην περιοχή του Great Lakes, και οι κερασιές έγιναν μέρος των κήπων των Γάλλων επίκων, καθώς ίδρυσαν το Detroit, το Vincennes και άλλους μεσοδυτικούς οικισμούς. Τη δεκαετία του 1840, ο Peter Dougherty, ένας πρεσβυτεριανός ιεραπόστολος, φύτεψε τον πρώτο κήπο κερασιών στο βόρειο Μίσιγκαν. Η περιοχή αποδείχθηκε ιδανική για την καλλιέργεια κερασιών, επειδή η λίμνη Μίσιγκαν μετριάζει τους αρκτικούς ανέμους το χειμώνα και δροσίζει τον οπορώνα το καλοκαίρι. Οι κερασιές του Dougherty άκμασαν τόσο που και άλλοι αγρότες της περιοχής ακολούθησαν το παράδειγμά του. Κάθε χρόνο τον Ιούλιο γίνεται το Εθνικό Φεστιβάλ Κερασιού στην πρωτεύουσα κερασιών του κόσμου, που είναι το Traverse City στην πολιτεία του Μίσιγκαν. Σήμερα τα κεράσια καλλιεργούνται στα περισσότερα μέρη του κόσμου, αλλά παράγονται σε εμπορικές ποσότητες σε μόλις 20 χώρες. Σύμφωνα με στοιχεία του Διεθνούς Οργανισμού Faustat, οι μεγαλύτερες σε παραγωγή χώρες είναι η Τουρκία, που παράγει το 21% της παγκόσμιας παραγωγής, οι Ηνωμένες Πολιτείες το 16,7%, το Ιράν το 8,6%, η Ισπανία και η Ιταλία από 4,2%, η Ρουμανία και η Ρωσία από 3% και άλλες χώρες με μικρότερες παραγωγές. Η Ελλάδα παράγει το 2,6% της παγκόσμιας παραγωγής. Στον κορμό υπάρχουν φλωριδιξίνη και κερασίνη. Και στα φρούτα, κυανιούχα, βιταμίνες Α και Σ και μερικά χρήσιμα ιχνοστοιχεία, κυρίως κάλιο, ασβέστιο και φόσφορο. Τα κοτσάνια της κερασιάς ή οι ουρές κάθε κερασιού, όπως και τα κουκούτσια, είναι διουρητικά. Το αφέψιμά τους συνιστάται σε μολύνσεις των ουροφόρων οδών, στην ψαμίαση, κιστίτιδες και αρθριτικά. Είναι στυπτικά, δροσιστικά, υπακτικά, με άμεση δράση στη δυσκυλιότητα. Τα κεράσια είναι άριστη τροφή σε περιπτώσεις αρτηριοσκλήρωσης, αρθριτικών ρευματισμών, λευχαιμίας, πέτρα στα νεφρά και καρδιοπάθειας. Έχουν επίσης αντισηπτικές και χωνευτικές ιδιότητες. Όσο για τα φύλλα, επουλώνουν εγκάβματα. Από τα κεράσια φτιάχνονται φαρμακευτικά σιρόπια, βυσσινάδα, λικέρ και άλλα ποτά, καθώς και γλυκίσματα. Από τα κουκούτσια, τόσο των κερασιών όσο και αυτά του βύσσινου, εκχυλίζεται μια φυσική αρωματική ύλη που χρησιμοποιείται σε αρωματικά κερασιού για παγωτά και ποτά. Για το αφέψιμα βράζετε 100 γραμμάρια κοτσάνια σε 1 λίτρο νερό για 10 λεπτά. Αν τα κοτσάνια είναι ξερά, τα μουσκεύετε 12 ώρες στο νερό πριν τα βράσετε.
Πίνετε 1 με 2 ποτήρια τη μέρα. Είναι σημαντικό το πρώτο ποτήρι να το πίνετε με άδειο στομάχι. Για το άσθμα βράζετε 100 γραμμάρια φλούδες σε μισό λίτρο νερό μέχρι να εξατμιστεί το μισό. Όταν κρυώσει, προσθέτετε μέλι και πίνετε από 1 κουταλιά το πρωί, το μεσημέρι και το βράδυ μετά το φαγητό. Για τη διάρρεια βράζετε γόμα της κερασιάς που είναι τα δάκρυα του κορμού της και πίνετε το ζουμί. Για τα εγκάβματα βράζετε φύλλα κερασιάς ξερά ή χλωρά σε αρετσίνοτο κρασί. Αφήστε να κρυώσουν και ρίχνετε πίτουρα μέχρι να γίνει χυλός. Με αυτό το χυλό αλήφετε τα εγκάβματα. Το έγχυμα γίνεται με το μούλιασμα των φύλλων και των κοτσανιών. Για τη χολή φτιάξτε σιρόπι όριμων κερασιών και πιείτε όπως πίνετε η βυσσινάδα. Για να φτιάξετε ποτό, βράστε 30 γραμμάρια κοτσάνια για 10 λεπτά σε 1 λίτρο νερό. Και ενώ αυτό βράζει, χύστε αυτό το υγρό πάνω σε 250 γραμμάρια φρέσκα ή αποξηραμένα κεράσια. Αφήστε για 20 λεπτά και σουρώστε πιέζοντάς τα. Για να αποξηράνετε τα κεράσια, πρώτα τα ξεκουκουτσιάζετε και μετά τα τοποθετείτε σε μια στρώση πάνω σε σχάρα με λεπτό δικτυωτό. Θα είναι έτοιμα σε 18 με 24 ώρες. Είναι σημαντικό το φρούτο να έχει εξεραθεί σωστά πριν από τη φύλαξη. Είναι σημαντικό να μην πετάτε τα κοτσάνια και τα κουκούτσια από τα κεράσια που τρώτε. Κρατήστε και τα φύλλα. Όταν ξεραθούν, τα βάζετε σε ένα γυάλινο βάζο για το χειμώνα. Ένα καλό βάζο που κλείνει καλά. Προσοχή! Για την ασφάλειά σας, βεβαιωθείτε ότι έχετε ελέγξει τα κεράσια για τυχόν σημάδια μούχλας ή σύψης κατά την αγορά. Βάλτε τα στο ψυγείο αμέσως και πλύνετε τα καλά πριν τα φάτε. Τα κεράσια είναι αρκετά ευαίσθητα στην ανάπτυξη μούχλας ασπέρχυλου, μία τοξίνη που βρίσκεται επίσης στα μουχλιασμένα φιστίκια και ονομάζεται αφλατοξίνη. Η αφλατοξίνη έχει βρεθεί ότι έχει καρκινογόνο δράση. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.